Μετά από δύο χρόνια, όπως πολύ σωστά είπατε, επαναλειτουργούν οι κατασκηνώσεις του Δήμου μας στο παράλληλο άστρος από το χρονικό διάστημα 17 Ιουνίου στις 12 Αυγούστου. Δύο χρόνια, όπως ξέρουμε όλοι, δεν λειτουργήσαν οι παιδικές κατασκηνώσεις λόγω των ιδιαίτερων συνθηκών του COVID, που το επέβαλαν αυτό. Και όπως όλοι ξέρουμε, είναι κάτι το οποίο το αναμένουν όλοι οι δημότες της Τρίπολης και ιδιαίτερα τα μικρά παιδιά, τα οποία θα περάσουν ένα χρονικό διάστημα πάρα πολύ ευχάριστο. Τα παιδιά που δικαιούνται να συμμετάσχουν στις παιδικές κατασκηνώσεις είναι παιδιά που έχουν γεννηθεί από το 2010 έως το 2015 και θα γίνει σε 7 κατασκηνωτικές περιόδους στο παράλληλο άστρος, όπως είπαμε. Οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να έρθουν να κάνουν στο πρωτόκολλο και μέχρι τις 31 Μαΐου αιτήσεις και να συμπληρώσουν αντίστοιχα ό,τι έντυπα προβλέπονται. Επιπλέον έχει γίνει και από τις 10 Μαΐου έχουμε ξαναγγείλει την πρόσληψη τερατιών ατόμων για χρονικό διάστημα έως 2 μήνες διαφόρων ειδικοτήτων που απαιτούνται για τη λειτουργία της κατασκήνωσης. Οι ενδιαφερόμενοι και εδώ μπορούν μέχρι τις 23 Μαΐου να έρθουν είτε ταχυδρομικά με συστημένη επιστολή είτε αυτοπροσώπως στο πρωτόκολλο του Δήμου μας να υποβάλουν τα χαρτιά τους έτσι ώστε να γίνει η πρόσληψή τους. Να μας πείτε λίγο η πρώτη κατασκηνωτική περίοδος πότε θα ξεκινήσει, ποια παιδιά αφορά και αν οι αιτήσεις γίνονται για όλα τα παιδιά μαζί ή για ανάλογα την κατασκηνωτική περίοδο, την ηλικία. Λοιπόν, να σας αναφέρω. Η πρώτη περίοδος αφορά το χρονικό διάστημα 17 Ιουνίου ως 25 Ιουνίου και αφορά παιδιά 8-10 ετών. 8-10 ετών είναι και η δεύτερη περίοδος που είναι από το χρονικό διάστημα 25 Ιουνίου ως 3 Ιουλίου. Η τρίτη, τέταρτη, πέμπτη και έκτη περίοδος αφορά παιδιά 10 έως 12 ετών και ξεκινάει 3 εβδόμου έως 11 εβδόμου, 11 εβδόμου έως 19 εβδόμου, 19 εβδόμου έως 27 εβδόμου, 27 εβδόμου έως 4 εβδόμου. Και η τελευταία, η έβδομη περίοδος αφορά το χρονικό διάστημα 4 Αυγούστου έως 12 Αυγούστου και αφορά αγόρια και κορίτσια 7 έως 8 ετών. Οι αναχωρήσεις θα γίνονται από το Δήμο Τρίπολης, από το γήπεδο του Αστέρα στις 8 το πρωί και τα παιδάκια που θα τελειώνει η κατασκηνωτική τους περίοδο στον ίδιο χώρο θα παραλαμβάνονται από τους οικείους τους στις 10.30 ως 11 το πρωί. Θέλω να μας πείτε λίγο πώς θα γίνει η λειτουργία των κατασκηνώσεων, δηλαδή θα υπάρχουν κάποια υγειονομικά πρωτόκολλα, δηλαδή θα κάνουν κάποιο τεστ τα παιδιά, τι οδηγίες έχετε. Αυτά που ισχύουν μέχρι στιγμής όσον αφορά τον COVID-19 και με αυτά πορευόμαστε αυτή τη στιγμή και θα πρέπει να γίνει ιδιαίτερη μνήμα και αναφορά στο γεγονός ότι αν κάτι μεταβληθεί, καταλαμβάνομαστε όλοι, ότι θα μεταβληθεί και το πρόγραμμα και θα βγουν ανακοινώσεις έγκαιρα έτσι ώστε να μπορούν οι γονείς να ενημερώνονται. Αυτή τη στιγμή αυτό που απαιτείται είναι ένα αρνητικό αποτέλεσμα rapid test που θα έχει πραγματοποιηθεί το προηγούμενο 24ωρο από την είσοδο των παιδιών στην κατασκήνωση. Και επιπλέον ένα έγκυπο ευρηματολόγιο δήλωση υγείας και εύθυνη δήλωση COVID-19 συμπληρωμένο και υπογεγραμμένο από τον γονέα ή τον κηδεμόνα. Αυτά σας είπα και πάλι, θα τα δει ο κάθε διαφόρος και στις ανακοινώσεις και στα site, όπου μπορεί να εκτυπώσει τα έγγραφα, αλλά μπορεί να τα παραλάβει και από το πρωτόκολλο. Για το προσωπικό, μέχρι πότε είναι οι αιτήσεις και αν υπάρχει, επειδή τα προηγούμενα χρόνια, όχι πάντα βέβαια, υπήρχε ένα θέμα με το γιατρό εργασίας που χρειάζεται και υπάρχει ενδιαφέρον. Δεν έχω αυτή τη στιγμή, δεν έχουμε εικόνα πια, ναι. Γιατί είναι αρκετά νωρίς, όπως είπα και πριν, μέχρι τις 23 Μαΐου η καταληκτική ημερομηνία. Υπάρχουν διάφορες ειδικότητες. Τώρα, αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σας πω αν θα υπάρχει έλλειψη του. Πάντως είμαστε βέβαιοι, γιατί είναι προσωπική επιθυμία και του Δημάρχου να λειτουργήσουν και όλων μας, έτσι, όσο το δυνατόν, γιατί μιλάμε για παιδιά όσο το δυνατόν καλύτερα. Θα βρεθεί λύση και στο θέμα του γιατρού. Και ένα τελευταίο που θέλω να ρωτήσω είναι τι γίνεται με τις εγκαταστάσεις. Έχετε κάνει κάποιες εργασίες εκεί? Εννοείται ότι προβλέπεται, έχει γίνει όσον αφορά τις απόψεις για την πυρασφάλεια του κτηρίου και υδραυλικά, ηλεκτρολογικά είναι όλα. Και ακόμα μέχρι να τελειώσουμε θα κάνουμε κάποιες εργασίες, οι οποίες όμως είμαστε στο τέλος τους.